23ο χιλιόμετρο από Κατερίνη πηγαίνοντας για Λασσό. Είναι εθνική οδός, 13β εθνική οδός. Λοιπόν, είμαστε ακριβώς στο σύνορο που χωρίζει ο Όλυμπος με τα Πιέρια, δύο μυθικά βουνά θα έλεγα. Εδώ ήθελα πιο πολύ το συνδέσω με το μύθο, ας πούμε, και μετά βέβαια με την ιστορία. Είμαστε απέναντι από την Πέτρα, τη Βυζαντινή Πολύχνη. Πίσω ακριβώς από την Πέτρα πιθανά να είναι η Πίερης, αρχαία οροφική πόλη προϊστορική. Δίπλα στο ποτάμι Ήταμος, μάλλον είμαστε στην αρχή του φαραγγιού που σχηματίζει το ποτάμι Ήταμος. Ένα φαράγγι το οποίο έχει μήκος γύρω στα 10-15 χιλιόμετρα, από όπου έχουν περάσει πολιτισμοί, έχουν περάσει φύλλα ιστορικά, οι πρόγονοί μας, οι προ-μακεδονικά φύλλα, έχουν περάσει στρατοί, έχει περάσει πολιτισμός γενικά. Για έτσι λίγο να τα παίρνουμε με τη σειρά, να πάμε στα μυθικά χρόνια πρώτα. Να. Στα μυθικά χρόνια. Αυτό εδώ το σημείο που βρισκόμαστε μπορεί να θεωρηθεί ότι ήταν η μία από τις λίγες πόρτες που είχε το παλάτι του Δία. Οι ώρες, αυτές οι ευγενικές κυρίες φύλασαν τις εισόδους των παλατιών του Δία με τη βοήθεια της ομίχλης και υποδεχόταν τους ξένους. Είμαστε στη δυτική είσοδο του Ολύμπου, ας το πούμε έτσι. Δύο είσοδος του Ολύμπου, είναι μία λογικά είναι ο Ινιπές και μία είναι εδώ πέρα. Όπου εδώ πέρα πραγματικά οι ώρες σου κάνουν το χατήρι και σου δείχνουν, γιατί εάν καθίσει κάποιος μία μέρα ολόκληρη εδώ θα δει να εναλλάσσεται το τοπίο μέσα σε λεπτά. Είναι συγκλονιστικό. Ναι, είναι συγκλονιστικό. Βεβαίως αυτό εδώ πέρα, αυτή όλη η εναλλαγή είναι και μία αφορμή για να έρθει κάποιος εδώ σε αυτόν τον τόπο να ξεκινήσει να μαθαίνει για τους μύθους που υπήρχαν εδώ στην Πιερία, οι οποίοι είναι το πρώτο και σημαντικότερο κομμάτι της Ελλάδος. Έτσι δεν είναι, του ελληνικού πολιτισμού. Του ελληνικού πολιτισμού. Κυριολεκτικά. Αυτή εδώ η κοιλάδα είναι, να σκεφτείτε ότι δεξιά μας γεννήθηκαν οι Μούσες, που θεωρούνται οι μητέρες, ας πούμε, της μουσικής, των τεχνών κλπ. Και αριστερά μας είναι οι θεοί. Σε αυτή την κοιλάδα, όπως είναι λογικό, θα πρέπει να διαδραματίστηκαν σπουδαία γεγονότα που αφορούν τον πολιτισμό των άνθρωπων.